Λέγε. Μου άρεσε λεπτό, τι θέλεις τώρα. Λέγε. Τι εκπομπή θα κάνουμε. Ακούνα ματάτα κατά. Πώς? Ακούνα μακάτα κατά. Και ποιος άλλος θα είναι πρωταγωνιστής? Σταμάτης Βερτζιώτης. Σταμάτης Βερτζιώτη. Ο Ιβάν θα είναι στην κάμερα. Στο μοντάζ. Ο Αλτζαζίρα. Ο Αλτζαζίρα, Ντάτσα Μέρε. Και ποιοι θα παρουσιάζουν αυτή την εκπομπή, για πες. Τζον Ρέπιτς, ο μεγάλος. Εσύ τι θα κάνεις, Εγώ, κάμερα. Και εσύ κάμερα. Και εγώ κάμερα. Πώς θα την κάνουμε την εκπομπή μαζί? Μαζί θα την κάνουμε. Θα τη στείλουμε και θα τραβάμε. Καλά. Έφαγε εσύ ακόμα. Αυτά δεν λέγονται.